Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τις κάρτες μου Stumbling Guys. Και εδώ πέρα λέει, σας αρέσουν οι κάρτες μου, ναι ή όχι? Εδώ θα λέει ναι ή όχι. Λοιπόν, η πρώτη κάρτα είναι αυτή εδώ, που είναι ένας κολόχοντρος γάτος και είναι legendary. Τώρα είναι Bastion. Άμα ακούτε αυτό το πράγμα, ναι. Αυτό είναι epic, είναι, ναι, είναι epic, τώρα εδώ. Και είναι Short Korea Tiger. Λοιπόν, αυτό είναι epic. Είναι Sly Raccoon. Okay. Επίσης παιδιά, έχω και Mythics. Κοιτάξτε πόσο είναι. Και έχω αυτό εδώ πέρα, τα δύο Mythic. Και όλα τα άλλα παιδιά είναι πολύ τέλεια. Και παιδιά, η πιο χωστή είναι η πιο τέλεια είναι αυτή. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια, σας αρέσουν οι κάρτες μου.